ιδιαίτερη σχέση που απόκτησα για αυτόν τον τόπο δημιουργήθηκε μέσα από μια σχεδόν καθημερινή βόλτα που έκανα στη διαδρομή, τη συγκεκριμένη αυτή διαδρομή στην περιφέρεια του χωριού των Λιβαδιών. Κάθε φορά απεκάλυπτα τον πλούτο του φυσικού και του αρχιτεκτονικού τοπίου, τον οποίο θέλησα κάποια στιγμή να μοιραστώ με άλλους συναδέλφους καλλιτέχνες, στους οποίους έκανα την πρόταση για μια κοινή οικαστική επέμβαση στο συγκεκριμένο χώρο. Ο όρος in situ, δηλαδή επιτόπου, όπως και ο τίτλος της εκδήλωσης, ταιριάζει απόλυτα, γιατί δουλέψαμε με τις παραμέτρους του χώρου, που ήταν ο αέρας, ο ήλιος, η φυσική δομή του τοπίου και φυσικά με τα υλικά που βρήκαμε επί τόπου. Η συμμετοχή της Ζανέτ Σβάνκε-Μπεργέ ήταν πάρα πολύ σημαντική για την εκδήλωση αυτή. Έχει δουλέψει πολλά χρόνια στη Γαλλία και στη Γερμανία. Υιοθέτησε αμέσως την πρόταση και συντόνισε όλη την εκδήλωση από την αρχή μέχρι το τέλος. Merci à l'artiste Eva Bonny qui a eu la générosité de nous inviter ici à Andros pour faire une exposition ensemble, une exposition dans le lieu naturel. Cette exposition s'est faite à un moment très précis dans l'histoire de la Grèce, un moment de crise, mais crise qui veut dire aussi, Eva, n'est-ce pas, renouveau. Et c'est une exposition en soutien de ce moment difficile pour la Grèce. Donc c'est une exposition qui s'est faite sans budget. Les artistes ont apporté leurs œuvres et grâce après à la complicité avec les habitants, le maire et l'Institut français. Et on a voulu montrer qu'on peut monter une exposition comme ça avec des matériaux naturels trouvés dans des lieux. Avec rien sauf l'engagement. Donc pour moi, l'artiste Eva Bonny, c'est autour de la géométrie. La géométrie, le nombre premier et aussi le langage. Comment mesurer le temps, l'espace, l'écriture dans le temps qui représente cette exposition. Mais cette exposition pose aussi la question de la juste mesure aujourd'hui. Dans ce moment précis de l'économie mondiale. Anne Brochot, c'est la ligne fantomatique, c'est la géographie entre le nord et le sud. Et Laurent Maréchal et Nina Papakonstantinou, c'est la question autour du langage et l'échange, le partage. Nina Papakonstantinou qui a écrit sur un mur, c'est le langage poétique, le bilikos, qui devient une sorte de bloc de mémoire qui s'efface dans ce mur. Et Laurent Maréchal, qui a fait un mur de réclamation où les enfants, 160 enfants, ont écrit leurs vœux, leurs souhaits de la situation en Grèce actuelle. Et ils ont inséré dans le mur. Après, les adultes, mais ça, il va dire, l'ont lu. Donc c'est beaucoup la question de l'échange, du dialogue à travers le langage. Nina Papakonstantinou, c'est beaucoup la question autour de la mémoire. Et Kostas Passanos, c'est la question de la figure, figura, c'est le rapport entre l'échange, entre l'interaction entre l'être humain et la nature. On voit toujours la nature à travers des références, un langage. Les œuvres sont faites en interaction avec la nature. Elles soulignent la beauté sur le site naturel. La tour d'eau montre cette tour archaïque. Le mur de Nina, ces murs particuliers. Au sol, de Laurent Maréchal, le fleuve. Donc tout s'inscrit dans la nature et est éphémère et va partir. J'étais très heureuse de cette manifestation que nous avons faite ensemble et je suis. J'étais très surprise de l'accueil des habitants. Εκτός από τις καταστάσεις στο περιβάλλον,
της περιφέρειας του χωριού Λιβαδίων έγινε και μια έκθεση έργων μικρού μεγέθους των ίδιων καλλιτεχνών στην Καΐριο Βιβλιοθήκη. Maybe inside we explain it shortly every drawings we have inside a visit. Δική μου δουλειά είναι βιβλία τα οποία τα έχω αντιγράψει σε μπλε καρμπών, αλλά έχω αντιγράψει όλο το βιβλίο πάνω σε μια επιφάνεια. Οπότε βγαίνει όλο το βιβλίο πάνω σε μια επιφάνεια χαρτιού πάλι αντίστοιχα. Και είναι σαν ένα τρισδιάστατο αντικείμενο να γίνεται τρισδιάστατο έτσι κατά αυτόν τον τρόπο. Και βλέπετε αυτή τη διαφορά, είναι το ένα είναι πεζό, το άλλο είναι ποίημα. Γι' αυτό και υπάρχει αυτή η διαφορά στην εικόνα τελικά που μου δημιουργείται. Επειδή ακριβώς με ενδιαφέρει το κείμενο ως εικόνα, δηλαδή ως κάτι που δεν μπορώ να το διαβάσω. Τελικά, ένα τρισδιάστατο βιβλίο, αντικείμενο, όπως είναι το βιβλίο, είναι σαν να πέφτει όλο πάνω σε μια επιφάνεια και να γίνεται τρισδιάστατο. Είναι σαν να δημιουργεί πλέον μια εικόνα, ένα παρήμψιστο. Η προηγούμενη μου δουλειά ήταν δουλειά πάνω στο κείμενο, τη γλώσσα και το βιβλίο. Και την θέτει τα ερωτήματα που έχουμε σήμερα με την ανάγνωση, η οποία αλλάζει με τα καινούργια μέσα ψηφιακά. Και αυτή η δουλειά ήταν δουλεμένη φάση αυτής της ιδέας, της εξέλιξης δηλαδή του βιβλίου. Χαραγμένο σε ένα κομμάτι πέτρα από την Άωρο και είναι στη λογική της μικρής έκθεσης που θέλαμε να κάνουμε με πολύ μικρά κομμάτια, εμπνευσμένα και αυτά από το χώρο. Ce travail ici est à Nadia porte sur l'idée de l'île fantôme. Tim Ingold il est anthropologue, il est anglais et il parle des lignes fantômes pour décrire des lignes qui n'existent pas physiquement, mais qui sont nécessaires pour expliquer le monde, comme les équateurs, les méridiens. À Livadia, les lignes étaient exprimées, matérialisées, et ici, en fait, c'est une série de lignes blanches, et ces lignes blanches sont constituées, elles n'existent pas physiquement, elles sont constituées en creux par les lignes qui sont dessinées. Επειδή είμαστε σε ένα νησί και έχει μια παράδοση ναυτική, σκέφτηκε να δημιουργήσει μια γλώσσα που λέγεται η γλώσσα, αυτή ονομάζεται À Paris, ils n'ont jamais compris. Du coup, je me suis amusé à faire un autre langage qui utilise non pas seulement les bras, mais tout le corps. Voilà, comme une danse, en fait. Comme une chorégraphie. Ξεκίνησε λοιπόν από τη σηματοφορία και διαμόρφωσε, αν θέλετε, αυτό το αλφάβητο, όχι μόνο με τα χέρια, σαν να κουνάει κανείς και τα πόδια και όλο το κορμί. Και αυτά τα σημεία που έχει. Δεν σου πω, είναι γυαλί, αλλά. Δεν σου πω, είναι γυαλί, τι πω. Έχει είναι σαν να σηματοφορία στην ουσία λειτουργούν τα δύο χέρια και δίνουν τα σήματα. Η ιδέα του ήταν να φέρει όλο το σώμα το κάνει. Αν προσέξετε, αν είναι χαρτιά α4 τσαλακωμένα και μετά πάλι ισιωμένα όσο δυνατόν γίνεται να έρθουν στην πρωταρχική τους μορφή. Το καθένα από αυτό έχει διαφορετικές πτυχώσεις, αυτή είναι και η μοναδικότητα. Η πτύχωση είναι μια έννοια που εμπεριέχει τη μοναδικότητα σαν συστατικό της και που αποδίδεται εδώ με τη χειρονομία. Από την άλλη μεριά, αυτό που υπενθυμίζει και μπορεί να αναφέρεται στη γραφή και παραμένει σαν υπόλοιπο, σαν κατάλοιπο της γραφής, είναι η γραμμή που υπάρχει στα περιθώρια του α4, που είναι το μελάνι. Στη συνέχεια της έκθεσης γίναν περίπου 6 με 7 ξεναγήσεις για να οικειοποιηθεί το κοινό με τα έργα. Ο καλός ο σπόρος και στη θάλασσα κι αν πέσει γίνεται νησί. Καλησπέρα σας. Αυτή είναι η ακολουθία του πρώτου αριθμού και ήθελα να σηματοδοτήσω το γεγονός αυτό με μία αρχή προσωπική στη δουλειά μου και αρχή στο χώρο αυτό για πρώτη φορά. Αυτή η ακολουθία είναι ατελείωτη, έχει 17 εκατομμύρια αριθμούς και εγώ το βλέπω σαν ένα κουβάρι τεράστιο και το οποίο αρχίζω από εδώ για πρώτη φορά να αρχίσει λίγο το νήμα. Γι' αυτό υπάρχει μια συνέχεια η οποία ξεκινάει από εδώ και συνεχίζεται σε διάφορα σημεία της διαδρομής. Αν θέλετε μπορούμε να πάμε πιο κάτω. Έχει και εδώ κάτι, συγγνώμη. Donc ici, la deuxième œuvre de Eva Bonny. En fait, pour vous dire, les cinq artistes, je vais résumer,
repense à travers les œuvres, repense à comment appréhender le monde. Donc Eva, c'est la géométrie. Anne, après, je touche à... Donc c'est la géométrie, les nombres premiers. Et ici, c'est les figures géométriques simples, le carré et le rectangle, le plus loin, le triangle, parce que c'est justement en Grèce, avec Pythagore, et puis après Euclide, et après Galilée, où il y a cette libre nature à travers l'écriture géométrique des nombres. Et en fait, les œuvres ici inscrites directement à la nature nous font penser, réfléchir sur cette dichotomie entre, d'une part, la construction mentale et la réalité. Αυτό μια πολύ διακριτική επέμβαση, αλλά που επιτρέπει αυτή να κοιτάξει, να τοποθετήσει με λίγο πιο μεγάλη ευαισθησία το μάτι του πάνω στο περιβάλλον. Και κυρίως σε σημεία που δεν θα τα έβλεπε κανείς. Καιρός είναι να κάνουμε και κάτι χωρίς να το πληρωνόμαστε. Είναι η εμπειρία που μετράει για μας παραπάνω και αυτό θέλαμε να δείξουμε. Δηλαδή αυτό που κάναμε, το ετοιμάζουμε από τον Οκτώβριο του 2012, για μας ήταν πάρα πολύ σημαντικό. Και κυρίως και η συμμετοχή των κατοίκων και η σχέση αυτή και το πήγαινε έλα που είχαμε όλο αυτό το καιρό. Ούτε ξεκίνησα από τη δουλειά, από μια δουλειά ενός Βέλγου καλλιτέχνη, του Μαρσέλ Μπρούδερ, σε αυτό, ίσως να μην έχει σχέση με αυτό, με τον τρόπο που χρησιμοποίησα εγώ τα στοιχεία του έργου του. Μερικές αναφορές είναι αυτές και είναι ο τρόπος που χρησιμοποιούμε για να παραπέμψουν τις εικόνες, δηλαδή εικόνα 1 και το όνομα, τον τίτλο της εικόνας, το εικόνα 2, τον τίτλο της εικόνας κτλ. Κτλ. Ο τρόπο που ο Μαρσέλ Μπρούδερ είχε χρησιμοποιήσει μια εγκατάσταση που είχε κάνει κάποια κινηματογραφική ταινία, να εγκαταστήσει στο χώρο αυτές τις πράξεις πάνω που είναι figure 1, θα δούμε πιο κάτω, υπάρχει το figure 2, figure 12, figure 8 και figure 0. Να τις τοποθετήσω σε σημεία που κάποιος συνήθως προσπερνά χωρίς να δώσει καθόλου σημασία. Είναι μια σημεία που κανείς ποτέ δεν θα φωτογράφησε. Το λιγό που σου πω είναι ξύλο, και είναι ξύλο από παλέτες και μελάνι. Το μελάνι παραπέμπει στη γραφή. Εγώ έκανα ένα έργο πάνω σε αυτό το δίχο. Αντέγραψα, με ένα δικό μου τρόπο βέβαια, το γραφικό χαρακτήρα του εμπειρικού. Είναι ένα στίχος του από το ποίημα «Το φως της πανηγυρικής αυτής ημέρας». Τον εμπειρικό το διάλεξα για ευνόητους λόγους. Από τη μία πλευρά, επειδή είναι η καταγωγή του από εδώ, από την άλλη, τώρα με ενδιαφέρει πάρα πολύ η ποιησή του. Αλλά και επειδή ακριβώς μιλάει για το φως, μιλάει για κάποιες άλλες αξίες της ζωής, πέρα από αυτές που συζητάμε τις τελευταίες μέρες. Επέλεξα τον τοίχο αυτό, επειδή ακριβώς είχε διαφορετικές υπέρες, δηλαδή είναι στρώσεις από... Φαίνεται η λιθοδομή, εδώ πέρα βλέπετε πολύ σαφώς, μερικά σημεία, αλλά φαίνονται και οι στρώσεις από τσιμέντο, από ασβέστη, από σοβά, οι οποίες αλλού φαίνονται, αλλού δεν φαίνονται, αλλού έχουν πέσει, αλλού όχι. Με ενδιαφέρει πάρα πολύ αυτό το στοιχείο, η έννοια της αστρωμάτωσης σε σχέση με τη δική μου επέμβαση, ότι γίνεται πάλι μια ασβέστη, που είναι ένα πολύ συχνό υλικό στα νησιά. Κατά αυτόν τον τρόπο θεωρώ ότι η φράση αυτή μπαίνει μέσα στην ιστορία του τοίχου, μπαίνει μέσα στα στρώματα του τοίχου, καθώς σιγά σιγά θα εξαφανιστεί, θα απορροφηθεί από τον τοίχο, όπως έγινε και με τα άλλα στρώματα, και θα αποτελέσει μέρος της ιστορίας και της μνήμης του τοίχου, σαν ίχνος πλέον του γραφείου, σαν ίχνος της πράξης. Γενικά στη δουλειά μου ενδιαφέρει το κείμενο να μην διαβάζεται απολύτως, γι' αυτό και επέλεξα έναν τοίχο που έχει διαφορετικές υπέρ. Αναδεικνύεται αυτή η σχέση ανάμεσα σε αυτό που μπορώ να βλέπω ή δεν μπορώ να βλέπω, να διαβάζω, να μην διαβάζω. Δηλαδή το κείμενο πιο πολύ ως εικόνα, εφόσον το διαβάζετε, ως σχήματα, ως φόρμες. Thank you.
Λοιπόν, θα ήθελα να συνεχίσω λίγο τη συζήτηση που άφησα, αυτά που έλεγα πριν στη μέση, να συμπληρώσω δύο-τρία πράγματα. Έχω εκμεταλλευτεί αυτό το κομμάτι εδώ των λιβαδιών, τέλος πάντων, που ξεκινά μετά η διαδρομή προς τα κάτω, στον κενό χώρο του ποταμού, και αριστερά και δεξιά, όπως θα δείτε από την άλλη μεριά, που διαβάζεται τώρα ανάποδα, αλλά διαβάζεται στην επιτροπή, αλλά και το κομμάτι εκείνο το χωράφι που βρίσκεται απέναντι, υπάρχει εκεί ένα. Εκείνη το figure A, εδώ είναι το figure 12 και εκείνη το figure 0. Anna, welcome and Moshes. If you could please explain the white line, the work, please come over. So the work is not the hole, it's the line here. Qui paraît être un chemin et en fait un axe, la matérialisation d'un axe orienté nord-sud qui est symbolique à plusieurs titres. La première signification, c'est le lien que je peux avoir à la Grèce. Et notamment à travers mes souvenirs d'enfance, quand j'avais 12 ou 13 ans, les premiers textes latins grecs que j'ai pu lire et qui m'ont bouleversée, enthousiasmée et qui ont beaucoup compté dans ma formation. Ensuite, c'est le lien symbolique entre l'Europe et la Grèce, puisque la Grèce voilà, a fait un don incroyable, un don culturel incroyable à l'Europe, sur laquelle l'Europe a pu baser sa propre culture. Et je pense que dans les conditions dans lesquelles nous vivons aujourd'hui, l'Europe aurait pu d'une certaine manière remercier la Grèce de ce don formidable qui a été fait un jour. Et malheureusement, c'est l'opposé qui a été fait, et je le regrette aussi. Voilà, e ce soir c'est le lien qui nous unit. Και ελπίζω ότι αυτός, αυτή η γραμμή, σκεφτόμενοι ο καθένας ότι εκεί πάνω είναι η Ευρώπη και εδώ είμαστε εμείς, θα υπάρχει πάντα και ο σύνδεσμος αυτός θα υπάρχει πάντα. Voilà. Και κάτι άλλο που δεν είπε, δεν θέλησε η Αν να βάλει κάτι επάνω στο τοπίο, δηλαδή να συμπληρώσει. Προσπάθησε να δουλέψει με έναν τρόπο που βγάζει από το τοπίο για να κάνει την επέμβασή της αφαιρετικά, χωρίς να συμπληρώσει. Ενώ οι άλλοι όλοι συμπληρώσαμε κάτι επάνω στη γη, αν θέλετε έτσι γενικά, εκείνη έβγαλε. Έβγαλε τα χορτάρια, απλώς και έκανε τη γραμμή της με τον πιο απλούστατο τρόπο. Απορώ, προχωράμε τώρα. Είχαμε τη χαρά να βοηθήσουμε και εμείς στα εικαστικά επιτόπου που οργανώθηκαν φέτος στα Λιβάδια. Γιατί στην πραγματικότητα εδώ και αρκετούς μήνες ήμασταν σε επαφή με την Εύα Τιμπόνη, που είχε και την ιδέα για την δημιουργία αυτών των εικαστικών φέτος. Βοηθήσαμε στο να πάρει τελική μορφή αυτή η εξωτική ιδέα, την εισφέραμε σε ιδέες, την εισφέραμε στην οργάνωση και ελπίζουμε ότι αυτή η ιδέα θα συνεχίσει και τις επόμενες χρονιές. Αυτή ήταν και η φιλοδοξία της Εύας από την αρχή. Και σε αυτή θα μπορέσουν να συμμετέχουν και άλλοι καλλιτέχνες, ενδεχομένως και αυτοί εσύ. Α, ο Λωρά! Να περιμένουμε όλους να έρθουν. Le projet consistait à demander aux enfants de Andros de décrire ce qui n'allait pas selon eux, on peut traduire ça. Et quelle solution ils avaient pour s'en sortir. Ici, ce sont les copies des messages, mais les vrais sont ce que vous avez fait le matin. So now you invite us to say first we read loud and put it back. Μακάρι να μείνουμε για πάντα στο δημοτικό σχολείο και να μην πάμε ποτέ στο γυμνάσιο. Είμαι 11 χρονών και εύχομαι να έχουν δουλειά οι γονείς μου. Αυτό είναι ένα από τα 170 μηνύματα που μου ζητήθηκε να γράψουν τα παιδιά του Δημοτικού Σχολείου της χώρας. Μία από τις ευχές ήταν αυτή, όπως και οι περισσότερες,
μιλούσαν για την οικονομική κρίση. Βέβαια και πιο προσωπικά θέματα. Πιστεύω ότι είναι σπουδαίο να γίνονται τέτοια πράγματα, να γίνονται τέτοιες πρωτοβουλίες, να υπάρχουν, για να έρχονται τα παιδιά σε επαφή με την τέχνη, με κάθε είδους τέχνη και ειδικά με τόσο σύγχρονες μορφές τέχνης, όπως έγινε φέτος το καλοκαίρι στην Άντρο. Αυτό είναι για σένα, Ευαγγέλη. Λέει, εύχομαι να είχα ένα σκυλάκι. Θέλουμε να γίνουμε φίλοι. Θα ήθελα να φτιαχτεί το σχολείο για να μην έχει προβλήματα όπως να μπαίνουν νερά στη τάξη. Εύχομαι να έχω 6 κοιλιακούς. Εύχομαι η Ελλάδα να φύγει από την οικονομική κρίση και να έχει όπως και πριν πολύ τουρισμό. Αγάπη, εύχομαι όταν γίνω μεγάλο να γίνω καπετάνιο. I wish that when I grow up I become a captain. J'aimerais avoir la paix pour toujours. Θα ήθελα να είμαι στο διάστημα να βλέπω το φεγγάρι. Αυτό. Εύχομαι ένα καλύτερο αύριο για όλους τους ανθρώπους. Και συμβαίνει συχνά το καλοκαίρι, χωριά τα οποία είναι εντελώς απομονωμένα το χειμώνα με πολύ λίγους κατοίκους να αναζωογονούνται καλώντας καλλιτέχνες και κάνοντας τέτοιου είδους εκδηλώσεις με σεβασμό στο περιβάλλον, παίρνοντας υπόψη την ιστορία του τόπου, το υλικό που βρίσκουν στον τόπο, δουλεύοντας και κυρίως την ανταλλαγή με το κοινό, με τους ανθρώπους, τους ντόπιους. Maybe you can say a few words about this avalanche. Histoire de ligne, mais qui n'a pas le même sens que la première. Ici, tout le monde voulait faire une installation sur le pont, mais le pont est un monument fragile, donc on n'a rien pu faire. Et voilà, c'est une petite intervention très minimaliste. Et le seul moyen, le moyen que j'ai trouvé pour montrer cette œuvre. Laurent Maréchal a écrit ici avec les pierres du fleuve. Είχε προβλέψει άλλες εγκαταστάσεις, οι οποίες επειδή άλλαξε το τοπίο, τις ακυρώσαμε και δεν μπορούσαμε να τις κάνουμε. Και τελευταία στιγμή σκεφτήκαμε αυτή τη λύση, η οποία βρίσκω ότι είναι η ιδανικότερη για το περιβάλλον, όσον αφορά την εναρμόνιση των στοιχείων και την αίσθηση που μας δίνει η φράση αυτή. Και για το τέλος της διαδρομής. Τα πάντα ρί και ουδέ μένει. Get to yes. Both the meaning and the design. And the location. And the location, yes. Very nice. Ευχαριστούμε πάρα πολύ το Γαλλικό Ινστιτούτο, το οποίο μόλις κατέθεσα την ιδέα, αμέσως την επόμενη μέρα μας είπανε μπορείτε να δουλέψετε υπό την αιγίδα του Γαλλικού Ινστιτούτου. Και ευχαριστούμε πολύ την κινηματογραφική Λέσβη Άνδρου, την Όλγα. Όλγα. Εγώ θα ευχαριστήσω τις ανώνυμες, την Όλγα. Τους γείτονές μου, το Σταμάτη, τη Μάρθα, την Άρτεμι, τη Μαρτούλα, την Άννα, μπορεί να ξεχνάω μερικούς, το Βαγγέλη, την κυρία Έφη Ραπτάκη που μας έδωσε το σπίτι, τη Χαρίκλια, τη Φοφό, και τον αδελφό μου που σπάσε το χέρι του τον Απρίλιο που ήρθαμε να καθαρίσουμε το σπίτι. Να πρόνομαι, κάποιο χωρίς. Ευχαριστώ πολύ.
Περάστε στον Παξέ της Έφης για ένα κέρασμα από το Σύλλογο Λιβαδίων. Σύλλογος Λιβαδίων ευχαριστεί θερμά την κυρία Εύα Μπόνι Τούρντογλου και τους καλλιτέχνες που διάλεξαν τις ομορφιές στα λιβάδια για να πραγματοποιήσουν την έκθεση επιτόπου 2013. Στην πρότασή μου στους καλλιτέχνες θεώρησα απαραίτητο να δώσω μεγάλη σημασία στο εφήμερο. Τα έργα θα έπρεπε και είναι εφήμερα για να δώσουμε μια διάσταση στη σημασία του εφήμερου και να βγει αυτή η αρνητική ίσως άποψη που υπάρχει για το εφήμερο. Γιατί το εφήμερο στην ουσία ήταν ένα πέρασμα για να έρθουμε σε επικοινωνία με τους κατοίκους του νησιού και να τους περάσουμε έννοιες, οι οποίες ήταν έννοιες αρκετά προχωρημένες της σύγχρονης τέχνης. Μιλήσαμε για τη σχέση του ανθρώπου με το τοπίο, για τη σχέση των μαθηματικών με το τοπίο και με τη φύση, μιλήσαμε για μνήμη του τοπίου και όλα αυτά τα περάσαμε μέσα από μια επέμβαση εικαστική και οπτική, η οποία ήταν εφήμερη, δηλαδή θα φύγει από τον χρόνο και θα εξαφανιστεί. Και αυτό που θα μείνει θα είναι κάτι στη μνήμη των ανθρώπων. Τα βιβλία λένε μυρωδιά της, τα 40 και αυτά. Για τον άλλο να βάζω. Εγώ τι να πω, ενθουσιάστηκα με τη βόλτα αυτή, ήταν πάρα πολύ ζωντανή. Καταρχήν η έκπληξη ήταν το ότι βρέθηκαν κάποιοι καλλιτέχνες σε αυτή τη συνθήκη και δημιούργησαν μία παράσταση, γιατί στην ουσία αυτό συνολικά εγώ έτσι το βίωσα από το πουθενά. Χρησιμοποίησαν το τοπίο, θέσαν ερωτήματα που αφορούν τη σχέση μας με το χώρο. Και όλο αυτό είχε κάτι πολύ νέο, δηλαδή όλο αυτό, το πάντρεμα της τέχνης με το περιβάλλον και πώς μπορεί ο άνθρωπος να βρεθεί μέσα σε αυτό χωρίς να νιώσει ότι πάει σε ένα ξένο χώρο και συμβαίνει κάτι που τον βγάζει έξω τα νερά του, δηλαδή είναι φιλικό. Και ανοίγει ένα πολύ ζωντανό διάλογο. Και το κομμάτι με τους αριθμούς, το οποίο έχει πολύ ενδιαφέρον το ότι επιλέχθησαν μονή και περιττή αριθμοί, οι οποίοι είναι ένα τεράστιο κεφάλαιο και στη φιλοσοφία και αφορούν και ένα διάλογο σε ένα άλλο επίπεδο πια. Και το κομμάτι με τα σκοινιά και με το βορρά και το νότο, που παίζουν πλέον, μιλάνε για κάτι άλλο που έχει να κάνει πέρα από τα γεωγραφικά σύνορα και τις ομάδες ή πώς βιώνουμε τον εαυτό μας μέσα στο κράτος, στο έθνος και ότι πια ανήκουμε σε ένα μεγαλύτερο χωριό που λέγεται ανθρωπότητα και βιώνουμε και τη γεωγραφία μας διαφορετικά και τον εαυτό μας μέσα σε αυτό. Δηλαδή πόσοι άνδρες μπορεί να συνδεθεί με όλο τον πλανήτη, τι συνδέει. Υπήρχαν ερωτήματα πολύ ζωντανά δηλαδή σε αυτή τη βόλτα που πήγαμε. Βρήκα εξαιρετικά και πολύ φωτεινό και πολύ ελπιδοφόρο το ότι υπάρχει ένας γραμμένος τοίχος του Εμπειρίκου πάνω σε ένα τοίχο. Ο Εμπειρίκος ο ίδιος επινόησε ένα καινούργιο παιχνίδι για το χώρο. Ήταν, ας πούμε, μανιφέστο του φωτός αυτό που έκανε. Θα μπορούσε να είναι ένα μήνυμα γραμμένο σε ένα τείχος της Αθήνας και με σπρέι και να γράφει «Ψωμί, παιδιά, ελευθερία» που έγραφε κάποτε και το βλέπω σε μια βόλτα στη φύση, ένα στίχο του Εμπειρίκου. Το να έρθει η ποίηση κοντά μας και στην καθημερινότητα το βρίσκω εκπληκτικό. Το ότι δοθήκαν στα παιδιά ευκαιρία να εκφράσουν τις ευχές τους ή τα παραπονά τους και να μπουν σε κάποιες θηρίδες, στις πέτρες, στους τοίχους και να παίξουν με αυτό, στην πορεία δηλαδή της βόλτας, μου άρεσε επίσης πολύ σαν ιδέα. Και το μαγικό στο τελείωμά του ήταν το νερό. Το ότι στρέψαμε όλοι μας το βλέμμα και την εξαιρετική φράση του Ηράκλειτου, τα πάντα ρί, την είδαμε μέσα σε ένα ποταμάκι, σχεδιασμένη από τον καλλιτέχνη με φοβερά ελαστικό, δεν ξέρω πώς το έκανε αυτό το πράγμα, θα μπορούσα να είναι ψηφιδωτό, επικοινώνησε με ό,τι συμβαίνει αυτή τη στιγμή στο δέκτο τώρα, δηλαδή με έναν τρόπο πολύ απλό στη βόλτα μας και όχι μια τέχνη φυλακισμένη και απρόσιτη σε ένα μουσείο, σε ένα ινστιτούτο και σε ένα χώρο που τελικά είναι πολύ μακριά από την καθημερινότητα και από τον άνθρωπο και γίνεται με έναν τρόπο καμιά φορά πολύ χειρό και βαρύ, που ενώ η τέχνη μπορεί να είναι δίπλα μας και να δίνεται με τόση γενοδορία και τόση απλότητα. Αυτά ήθελα να πω. Είμαι ενθουσιασμένη, μακάρι να υπάρξει συνέχεια. Η άνδρος είναι πολύ πλούσια στη φύση. Είναι από μόνη της ένα ζωντανό σκηνικό. Εγώ θα παρακαλούσα και θα προσκαλούσα ανθρώπους να κάνουν τέτοια πράγματα και να έρθουν να εκμεταλλευτούν αυτή τη ζωντανή παράσταση που τόσο άλλος προσφέρεται και να κάνουμε αυτό το παιχνίδι με το χώρο. Μακάρι να επαναληφθεί και στο πολλαπλάσιο. Να
βγάλω πιατάκια, τα ίδια. Tomorrow evening, 28, I invite you to come to the Cinematheque because there will be an evening with the artists and we explain the work and also a film about the installations. And thanks for coming and we love sharing art and espoir, how do you say with you. Ευχαριστούμε πολύ. Να απαντήσουμε κι εμείς ότι ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε. Ότι αυτό τον τόπο που τον αγαπάμε τόσο πολύ και ειδικά την περιοχή των Λιβαδίων, ότι μας δώσατε μία άλλη όψη, μία άλλη αίσθηση και μας κάνατε να το δούμε με καινούργια μάτια και ευχαριστούμε πάρα πολύ. Νομίζω ότι όλοι εκφράζω τα συναισθήματα όλων μας. Ευχαριστούμε για την γενναιοδορία σας και για τον τρόπο που μας δεχτήκατε να κάνουμε κάτι που δεν το θεωρούσαμε τόσο εύκολο να γίνει για πρώτη φορά εδώ στην Άβρο και παρόλα αυτά είμαστε συγκινημένοι για τη συμμετοχή σας. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε.